Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα ζωγραφίσουμε, αλλά το θέμα της εβδομάδας είναι τα βιντεοπαιχνίδια. Και σήμερα μαντέψτε τι παιχνίδι θα ζωγραφίσουμε. Συγγνώμη, μπερδεύω απλά λίγο τις λέξεις. Συγγνώμη. Και θα ζωγραφίσουμε, τίποτα παρακαλώ. Fall Guys! Ενώ στα Guys. Πλάκα κάνω. Fall Guys θα ζωγραφίζουμε. Τώρα πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτον θα κάνουμε τα μπαρμπαδελάκια. Εντάξει. Βλέπετε έχω καινούργιες μαρκαδόρους. Καινούργιοι. Τώρα πρέπει να φτιάξουμε τα μπαρμπαδελάκια. Έχετε δει αυτά τα skin που είναι μισό ένα χρώμα, μισό το άλλο. Σαν να μούγες αυτό μου φαίνεται. Περισσότερο πως τα αμλικάεις. Αλλά τώρα δεν πειράζει γιατί μπορώ να κάνω. Πιο πολύ σαν αμμούγας φαίνεται. Και όμως ξέρετε δεν αλλάζουμε το θέμα της εβδομάδας ποτέ. Ακόμα κι αν φαίνεται σαν κάτι άλλο. Ακόμα κι αν κάτι πάει στραβά. Μια σπίτι. Παιδιά, παρεξηγήστε ζωγραφική ό,τι μπορώ κάνω. Εντάξει, για να έχετε κάτι να ενδιαφέρεστε, να μην βαριέστε όλη την ημέρα. Ό,τι κάνω το προσπαθώ για εσάς, να ξέρετε. Για εσάς θα προσπαθώ όλα αυτά. Ξέρω αυτό να σας είναι λίγο περίεργο, αλλά δεν πειράζει. Άμα μας βγει περίεργο θα το γυρίσουμε από την άλλη ζωγραφιά. Κάμεραμαν. Ναι, υποκάμερα. Παρεξηγήστε πως θα κάνω. Προσπαθώ για σας. Να ξέρετε δεν έχουμε σχόλια. Επί τη ευκαιρία να σας πω να κάνετε εγγραφή, like, εγγραφή και καμπανάκι για να βλέπετε κι άλλα περισσότερα βίντεο. Να ξέρετε δεν έχουμε μόνο ένα περιεχόμενο, όσοι ξέρετε. Έχουμε gaming, μαγειρική. Να πείτε στους γονείς σας για τη μαγειρική, να μας παρακολουθούν. Ωραία, τέλειωσαμε με το ένα μπαρμπαδελάκι. Ό,τι μπορώ κάνω. Δεν είμαι και super duper ζωγράφος. Εγώ λέω να κάνουμε. Τώρα, πρώτα θα κάνουμε την πίστα. Εγώ λέω να κάνω. Τώρα, λέω να κάνουμε την πίστα Κωνσταντίνας Pink Paradise. Ξέρω είναι πολύ δύσκολη, αλλά θέλω να την κάνω. Αλλά πρώτα το κάνουμε το δεύτερο μπαρμπαδελάκι που λέει να είναι ολόρος. Εσύ με αυτή τη φορά θα το κάνουμε καλύτερα. Να το κόσουμε τη μέση και μετά να το
Παιδιά, ξέρετε, έχουμε κάτι προβλήματα και δεν μπορούμε να σου αφήσουμε την Κωνσταντίνα της πίστα γιατί δεν πήραμε άδεια καν. Οπότε δεν μπορούμε να τις αφήσουμε δυστυχώς. Ξέρω, κάποιοι ανυπομονούσατε πάρα πολύ, αλλά δεν μπορούμε δυστυχώς. Δεν έχουμε πάρει άδειες. Συγγνώμη. Θα κάνουμε ένα μικρό βιντεάκι όμως. Και δίμαξε την κάμερα. Δεν έχει πολύ χώρο. Γιατί όσοι ξέρουν να τραβάνε με κινητό, τραβάμε. Ξέρω ό,τι μπορώ να κάνω για να διασκεδάσετε εσείς. Αντρέα, ένα checkpoint και τελειώσαμε. Αντρέα. Θα κάνουμε τώρα το ένα μόνο πράγμα, ένα checkpoint. Δεν ξέρω πόσο βελάκι έχει το checkpoint, αλλά εντάξει, προσπάθησα. Και μόλις κάνουμε το checkpoint, τελειώνουμε αυτό το σημερινό βίντεο. Σχεδόν τελειώνουμε και το checkpoint. Εντάξει, δεν είναι για το καλύτερο checkpoint του κόσμου. Δεν τα κάνω όπως μικρή τα μπαρμπαδελάκια. Αλλά εντάξει, ξέρω, δεν έχω χρωματίσει τα πόδια, μην με κράζετε. Σε λίγο τώρα κάνω τα τελευταία. Τώρα παιδιά κάνουμε τα τελευταία. Όσοι θέλουν να καλύψουν και τα τέλεια, δεν μπορώ. Δεν έχει πολύ χώρο η κάμερα. Αυτό, τελεία και παύλα, τελειώσαμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και τα λέμε. Ciao, ciao, ciao.